Κύριε Πρόεδρε, αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, εγώ ήρθα σήμερα να κάνω μία απλή διάλεξη. Δεν θεωρώ ότι είμαι το θυμόμενο πρόσωπο, τώρα το έμαθα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, είμαι πάρα πολύ συγκινημένη και απλώς θα σας μιλήσω για την πορεία των γυναικών, η οποία είναι μακρά, δεν πρόκειται να εξαγγείσω όλα τα προβλήματα βέβαια σε αυτό το μικρό χρονικό διάστημα. Θα πω, νομίζω ότι είναι απαραίτητο. Θέλω να εξομολογηθώ ότι είναι η πρώτη φορά που θα μιλήσω για αυτό το θέμα και για πολλούς λόγους, επειδή το απέφευγα σε όλη μου τη σταδιοδρομία. Και το απέφευγα και πιστεύω ότι όλη η συζήτηση γύρω από αυτό, το οποίο τίθεται ως πρόβλημα, είναι υποτιμητικό για μας. Όχι ότι δεν υπάρχει το πρόβλημα, αλλά δεν ήθελα, τουλάχιστον τώρα δεν με ενδιαφέρει πλέον, γιατί έχουμε προχωρήσει τόσο, ώστε δεν έχει μεγάλη σημασία, αλλά όταν άρχισα, ήταν κάτι το οποίο δεν ήθελα καθόλου να προβάλλεται ως πρόβλημα. Αισθάνομαι πάρα πολύ ευχαριστημένη για το ότι δέχτηκα να μιλήσω εδώ για πρώτη φορά γι' αυτό, γιατί εκτός όλων των άλλων έμαθα και πάρα πολλά τα οποία δεν ήξερα σχετικά με το πρόβλημα. Προτείνω λοιπόν να εξετάσουμε απόψε αυτό το θέμα σε δύο μέρη. Στο πρώτο να είναι η γυναίκα του πριν και στο δεύτερο μέρος να είναι η γυναίκα του τώρα. Και η γυναίκα στο πριν θα την εξετάσω σε 4 υποκεφάλαια. Το πρώτο ερώτημα που θα θέσω και που είναι νομίζω πολύ δύσκολο να απαντηθεί είναι το ακόλουθο. Πότε ακριβώς άρχισε να θεωρείται η γυναίκα υποδέστερη του άντρα και με ποιες δικαιολογίες? Συγκεκριμένα αρχίζω από την προϊστορική εποχή να το ψάχνω και προσπαθώ να διαπιστώσω πότε και πώς προέκυψε η δήθεν υποδέστερη γυναικεία φύση. Στη μυϊκή δύναμη, στο μυαλό και στην κριτική ικανότητα της γυναίκας, στη συμπεριφορά και στο ψυχικό της κόσμο. Γιατί είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον να γνωρίζουμε πώς άρχισε αυτή η περιθωριοποίησή της, έτσι πως το 1960 να εκλαμβάνεται ως ανήλικη και συνεπώς έχουσε ανάγκη από καθοδήγηση από τον πατέρα και αργότερα από τον σύζυγο. Και δεν της αναγνωριζόταν η δυνατότητα να παίρνει αποφάσεις για την ίδια της τη ζωή. Αλλά πώς και πότε αποφασίστηκε ότι η γυναίκα είναι άβουλον? Εξυπακούεται ότι η διερεύνηση αυτού του μεγάλου αγκαθιού είναι κατά την κρίση μου κυρίαρχη όλων των υπολείπων θεμάτων. Ιδιαίτερα και επειδή η γυναίκα είναι η μόνη που φέρει το φωτοστέφανο της δυνατότητας αναπαραγωγής του ανθρώπινου είδους, σε αντίθεση με τον άντρα που έχει βοηθητικό ρόλο απλώς. Και ακριβώς η ιδιότητά της αυτή την καθιστά ξεχωριστή και αποκλείεται καταρχήν να έχει ιδιότητα καθυστέρησης. Τα σχετικά λοιπόν ευρήματα της προϊστορικής εποχής που δόλως επιβεβαιώνουν τη μεταγενέστερη αντίληψη περί ενός άντρα δυνατού δίπλα σε μια γυναίκα ασθενική, άβουλη και ευάλωτη. Στις σχετικές αναζητήσεις παρεμβάλλεται και η περίοδος της μητριαρχίας, για την ύπαρξη όμως της οποίας δεν υπάρχει ομοφωνία μεταξύ των ερευνητών. Όσοι από τους ιστορικούς υποστηρίζουν ότι υπήρξε αυτή η περίοδος, αναφέρονται σε ένα κοινωνικό σύστημα, του οποίου η οργάνωση είναι μητρικής προέλευσης και στο οποίο ο ρόλος της γυναίκας είναι καθοριστικός.
Η απαρχή της μητριαρχίας ταυτίζεται με μία προγονική γυναίκα ή με μία μεγάλη θεά. Οι ιστορικοί για πολλές δεκαετίες αδιαφόρησαν για τη θέση της γυναίκας στις προϊστορικές σπηλιές. Ωστόσο, οι κοινωνίες της παλαιολιθικής εποχής δεν φαίνεται να περιλαμβάνουν σημάδια περιθωριοποίησης και υποβιβασμού της γυναίκας. Αντιθέτως, η προϊστορική γυναίκα, στο μέτρο που μπορεί να βασιστεί κανείς στα ευρήματα της ζωγραφικής των σπηλαίων, εκτός από την ανατροφή των παιδιών και την ενασχόλησή της με το χώρο κατοίκησης, συμμετέχει σε όλες, ανεξαιρέτως σε όλες τις ανδρικές δραστηριότητες. Και ο καρπός του χεριού και τα μπράτσα της δεν δείχνουν να είναι λιγότερο δυνατά από τα ανδρικά, αλλά και σκελετοί που αποκαλύπτονται από τότε, ουδόλως δείχνουν τη γυναίκα ασθενέστερη από τον άντρα. Ερωτάτε και πάλι, συνεπώς, με ποιες βάσεις οι ιστορικοί κατέληξαν στο συμπέρασμα της γυναίκας που από την αρχή της εμφάνισής της στη γη είχε δήθεν σημάδια υποδέστερα σε σχέση με τον άντρα. Και περνάμε στην αρχαία Ελλάδα, όπου έχουμε τον Αριστοτέλη, ο οποίος, αναλύοντας τι είναι η ψυχή, υποστηρίζει ότι και οι γυναίκες έχουν ψυχή από κοινού με τα ζώα και τα φυτά. Αλλά όμως, η γυναικεία ψυχή κατά τον Αριστοτέλη είναι κατώτερη των ανδρών. Και δυστυχώς οι απόψεις του για την υποδεέστερη γυναικώς φύση της γυναίκας είναι αυτές που φαίνεται να έχουν επηρεάσει τη Δύση απέναντι στη γυναίκα. Αρκούμε να αναφερθώ στο σχετικό απόσπασμα για τις γυναίκες του Αριστοτέλη που καταργεί τη θεία αποστολή της στη γη. Λέει, ένα ενεργό στοιχείο που φέρνει τη ζωή μέσα σε ένα αδρανές, παθητικό, θηλυκό στοιχείο. Η γυναίκα στην αρχαία Ελλάδα θεωρείται ανώτερη από τους δούλους, αλλά μόνο αφού ο πατέρας της είχε επιτρέψει όταν γεννήθηκε να ζήσει. Διότι ναι, ο πατέρας είχε το δικαίωμα της έκθεσης του νεογνού σε ερημική περιοχή, δεδομένου ότι θεωρείται ανώφελο πρόσθετο έξοδο για την οικογένεια. Ωστόσο και στην παλαιολιθική εποχή και στην ελληνική και στη ρωμαϊκή και στην αιγυπτιακή αρχαιότητα χαιρέτιζαν τις θεές που συμβόλιζαν τη μητρότητα. Αντιθέτως στο Μεσαίωνα, ιδιαίτερα στον χώρο του καθολικισμού, η γυναίκα κατηγορείται για το προπατορικό αμάρτημα, από το οποίο πρέπει να καθαριστεί. Υποτίθεται ότι μόνη της το έκανε το προπατορικό αμάρτημα. Στο χριστιανισμό υπάρχουν αντικρουόμενες απόψεις. Σίγουρα η γυναίκα εξυψώθηκε με την Παναγία. Ωστόσο εξακολουθούν να επικρατούν διάφορες απαγορεύσεις, μεταξύ και άλλων η απαγόρευση εισόδου της στο Άγιον Όρος. Θα πρέπει να υπογραμμιστεί ότι μας διαφεύγουν πολλές πληροφορίες για τη θέση της γυναίκας στις διάφορες περιόδους της ιστορίας, διότι οι ιστορικοί ενδιαφέρθηκαν για αυτήν τόσο αργά όσο στο 19ο αιώνα. Μπορούμε να συμπεράνουμε ως προς το πρώτο αυτό μικρότερο θέμα ότι δεν διαπιστώνονται προβληματικές καταστάσεις που να δικαιολογούν ότι η φύση της γυναίκας είναι υποδέστερη σε σχέση με τον άντρα. Αντιθέτως, με βάση τις ζωγραφιές στα προϊστορικά σπήλαια, όλα δείχνουν ότι η γυναίκα εκτός της τεκνοποίησης, της ανατροφής των παιδιών και της φροντίδας όπου ζούσαν, έκανε τα πάντα που έκανε το άντρας. Πώς όμως μπορεί να εξηγηθεί ότι η γυναίκα πέρασε μέσα από τους αιώνες ως το ασθενές φύλο? Μια πολύ γενική ερμηνεία είναι ότι από πολύ νωρίς ο άντρας φρόντισε να αποκτήσει εξουσία επάνω στη γυναίκα. Μια εξήγηση που κυκλοφορεί στη σχετική βιβλιογραφία και που όμως δεν φαίνεται αρκετά σοβαρή,
είναι ότι οι άντρες ζηλεύουν τη γυναίκα επειδή η ίδια τεκνοποιεί, ενώ αυτοί δεν μπορούν. Και πάω στο δεύτερο ερώτημα και ρωτώ, σε αυτή τη μακρόχρονη πορεία της γυναίκας για ισότητα, κατά πόσο βοηθήθηκε από τους αγώνες της για να φτάσει έστω σε μια σχετική ισότητα ή από κάτι άλλο. Η γυναίκα άρχισε πολύ να συνειδητοποιήσει τις δυνατότητές της, την αξία της και να αντιδράσει. Πώς μπορεί να εξηγηθεί η αργοπορία αυτή? Γιατί επί αιώνες παρέμεινε υποτελή στον άντρα. Κατά τη γνώμη μου, ο κυριότερος λόγος είναι η μέχρι πρότινος ανεπαρκής εκπαίδευση και μόρφωσή της, που σε συνδυασμό με τον ρόλο που της επέβαλε η ανδροκρατούμενη κοινωνία, δεν είχε περιθώρια αντίδρασης. Να προσθέσω ακόμη και το εχθρικό εργασιακό περιβάλλον που είχε καλλιεργηθεί για αιώνες εναντίον της και το οποίο είχε αναγκαστεί σιωπηρός να αποδεχθεί. Η κοινωνία γενικώς την εκλάμβανε ως άτομο περιορισμένων δυνατοτήτων και ικανοτήτων. Η πρώτη απεργία, αποκλειστικά από εργάτριες βιοτεχνίας ενδυμάτων, έγινε στην αμερικανική πόλη New England το 1820, με κυρίαρχο αίτημα για καλύτερη αμοιβή και πιο σύντομα ωράρια εργασίας. Η πρώτη αυτή απεργία ακολουθήθηκε το 1828 από υφάντριες του Ντόβερ και τρομοκράτησε τόσο πολύ τον ανθρωπικό πληθυσμό, ώστε μια εφημερίδα έγραψε ότι απαιτείται η λήψη μέτρων για να αποφευχθεί η γυναικοκρατία. Το 1844, εργάτριες της βαλματοβιομηχανίας στη Μασαχουσέτη ίδρυσαν το πρώτο γυναικείο εργατικό σωματείο, το οποίο κατάφερε να επιφέρει μεταρρυθμίσεις στις συνθήκες εργασίας στην κλωστοϊφαντουργία. Ακολούθησαν πολυάριθμες ανάλογες προσπάθειες που είχαν ως αποτέλεσμα τη βελτίωση των συνθηκών εργασίας των εργατριών σε πολλές βιοτεχνίες της βιομηχανίας. Το 1910, στην Αμερική πάντοτε, απέβησαν για 13 ολόκληρες εβδομάδες 20.000 εργάτριες, ζητώντας καλύτερη αμοιβή και πιο ανθρώπινους όρους εργασίας. Οι γυναίκες αντιμετώπισαν την προκατάληψη της κοινωνίας υπέρ των ιδιοκτητών, ακόμη και από την πλευρά των δικαστηρίων. Οι αστυνομικοί τις ξυλοκοπούσαν και τις στίβαζαν σε κλούβες. Ένας δικαστής επιχείρησε να αφορήσει τις γυναίκες που απεργούσαν με τη συνδρομή της θρησκείας. Απευθυνόμενος στις απεργούς, είπε: «Απεργείτε εναντίον του Θεού και της φύσης, της οποίας ο πρώτος νόμος λέει ότι ο άνθρωπος κερδίζει το ψωμί του με τον υδρότα και τον κόπο του. Απεργείτε εναντίον του Θεού». Στις 25 Μαρτίου του 1911 ξέσπασε η περίφημη φωτιά του τριγώνου που έφερε στο φως τις φρικτές και θανατηφόρα επικίνδυνες συνθήκες κάτω από τις οποίες εργάζονται οι γυναίκες. Εργάτριες μεγάλης αμερικανικής βιομηχανίας δούλευαν στους τελευταίους ορόφους όπου οι έξοδοι κινδύνου είχαν σφραγιστεί από την εξωτερική πλευρά για να εμποδίσουν τους εργάτες να το σκάνουν. Έτσι, κάηκαν ζωντανές πολλές εργάτριες ηλικίας 13 έως 25 ετών που είχαν πρόσφατα μεταναστεύσει στην Αμερική. Ο ορισμός της ημέρας της γυναίκας για την 8η Μαρτίου αποφασίστηκε το 1910 κατά τη διάρκεια των εργασιών της δεύτερης διεθνούς συνδιάσκεψης σοσιαλιστριών γυναικών που έγινε στην Κοπενχάγη από την Κλάρα Τσέλκινα, επαναστάτρια και αγωνίστρια του εργατικού κινήματος. Στην Ευρώπη, ο ξεσηκωμός των γυναικών για ισότητα εμφανίστηκε με κάποια καθυστέρηση σε σχέση με τις ΗΠΑ. Στην Ελλάδα, η πρώτη απεργία εργατριών, η φαντουργία των αδελφών Ρετσίνα, έλαβε χώρα στον Πειραιά στις 13 Απριλίου του 1892. Παρότι
Το γεγονός δεν προβλήθηκε αρκετά, η Ελληνίδα εργάτρια στο πλευρό ανδρών εργατών για καλύτερη αμοιβή και εργασιακή μεταχείριση είχε πολύ αγωνιστεί. Ο αγώνας των γυναικών στην Ευρώπη εμφανίζεται στα μέσα του 19ου αιώνα, 1848-1880, ενώ προηγουμένως η φεμινιστική ευαισθησία διατυπώνεται από μεμονωμένα άτομα. Ενώ οι γυναίκες στην υπηρετική Ευρώπη σιώπησαν προσωρινά, νέες φεμινιστικές πρωτοβουλίες εμφανίστηκαν από τη δεκαετία του 1850 και μετά στην Αγγλία, στις σκανδιναβικές χώρες, γύρω από συζητήσεις για τη μεταρρύθμιση του οικογενειακού δικαίου, την εκπαίδευση και τη γυναικεία απασχόληση. Τα κινήματα στην Ευρώπη διεκδικούν το δικαίωμα των γυναικών στη μόρφωση και στην εξασφάλιση ελεύθερης άσκησης των ταλέντων τους. Οι γυναίκες επιδιώκουν ίση αμοιβή με τους άντρες, αλλά και το δικαίωμα συμμετοχής στα δημόσια πράγματα. Οι Αγγλίδες φεμινίστριες κινητοποιήθηκαν κατά της νομικής υποταγής των συζύγων στο γάμο, στέρηση της προσωπικής τους περιουσίας υπέρ των συζύγων, εξαιρετικά άνηση μεταχείριση της μοιχείας, σχεδόν αδυναμία διαζυγίου. Με την υποστήριξη βουλευτών, κατάφεραν να πετύχουν νόμο που διευκόλυνε το διαζύγιο, αλλά οι παντρεμένες γυναίκες εξακολουθούσαν να στερούνται την προσωπική τους περιουσία. Στις σκανδιναβικές χώρες, η νομική υποταγή των γυναικών, η εξουσία των πατέρων επί των θυγατέρων τους και το καθεστώς των ανήπαντρων ενήλικων γυναικών τέθηκαν υπό αμφισβήτηση και μεταρρυθμίστηκαν μόνο στην δεκαετία του 1850. Την επόμενη δεκαετία διαμορφώθηκαν φεμινιστικά κινήματα στη Δυτική και Κεντρική Ευρώπη, στη Γαλλία και τη Γερμανία. Το ξεκίνημα του φεμινισμού στην Ελλάδα γίνεται με την κυκλοφορία του περιοδικού «Η Εφημερίδα των Κυριών» στις 8 Μαρτίου του 1887. Εκδίδεται από γυναίκες μορφωμένες που παρακολουθούν τις εξελίξεις της χειραφέτησης των γυναικών σε Αμερική και Ευρώπη. Οι γυναίκες αυτές, πέρα από τα καθήκοντα που τους ορίζει η εποχή τους, έχουν βλέψεις και στη συμμετοχή τους στο δημόσιο βίο. Οραματίζονται με τους άντρες τους τη μεγάλη ιδέα και την αναγέννηση του έθνους. Από το 1890 ιδρύονται σε πολλές ελληνικές πόλεις τα κυριακάτικα σχολεία για να εξασφαλίσουν κάποια μόρφωση στα κορίτσια, κάποια μόρφωση που δεν είχαν τη δυνατότητα να φοιτούν σε σχολείο. Στο διάστημα του Μεσοπολέμου, τα αιτήματα των φεμινιστριών ήταν η ισότιμη κοινωνική μεταχείριση στη μισθωτή εργασία. Η μαζική έξοδος των γυναικών στην αγορά εργασίας επέτρεψε στις Ελληνίδες να μετριάσουν τη μέχρι τότε απόλυτη οικονομική εξάρτηση από τους άνδρες, αλλά και να προβληματιστούν από τα κοινωνικά προβλήματα. Το 1930 οι Ελληνίδες αποκτούν ψήφο στις δημοτικές εκλογές και το 1952 πλήρη εκλογικά δικαιώματα. Στην επτάχρονη δικτατορία υπάρχει απαγόρευση λειτουργίας γυναικείων οργανώσεων και καταστρέφονται πολλά από τα αρχεία τους. Με τη μεταπολίτευση, οι γυναικείες οργανώσεις συμμετέχουν σε ένα νέο ριζοσπαστικό κίνημα, τον νέο φεμινισμό, που αγωνίζεται εναντίον της ενδοοικογενειακής βίας, θέτοντας στο επίκεντρο των ενδιαφερόντων τους την νομιμοποίηση των εκτρώσεων, την οικογένεια και την εργασία. Με το Σύνταγμα του 1975 τέθηκε το θεμέλιο της ισότητας των φύλων. Στο άρθρο 4, παράγραφους 1 και 2, διατυπώνεται ότι οι Έλληνες είναι ίσοι ενώπιον του νόμου. Οι Έλληνες και οι Ελληνίδες έχουν ίσα δικαιώματα και υποχρεώσεις. Ωστόσο, το κείμενο του νόμου δεν εφαρμόζεται πάντα στην πράξη. Πριν περάσω στη τρίτη υποενότητα, θα ήταν ενδιαφέρον να προσπαθήσουμε να μετρήσουμε την αποτελεσματικότητα των γυναικείων αγώνων που πλην θέτουν 205 χρόνια, αν πάρουμε ως αφετηρία τους την πρώτη απεργία αποκλειστικά από εργάτριες που έλαβε χώρα στην αμερικανική πόλη New England το 1820.
Πρόκειται για απάντηση δύσκολη, με αμφιλεγόμενα αποτελέσματα μέσα στον χρόνο, που απαιτεί στοχευμένες ερμηνείες, αλλά και που και αυτές κινδυνεύουν να μην ανταποκρίνονται στα πράγματα. Συγκεκριμένα, η σχετική έρευνα καταλήγει στο ότι οι γυναικοί αγώνες μέχρι περίπου το 1960 είχαν ελαχιστότατα θετικά αποτελέσματα για τη βελτίωση της γυναίκας στην κοινωνία και την εργασία. Και ακόμα, δικαιώματα που η γυναίκα αποκτούσε στο διάστημα αυτό ως ανταπόδοση στη συμμετοχή της σε δύσκολες περιόδους, όπως το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, τις τα έπαιρναν συχνά πίσω με την επάνωδο σε ομαλότερες καταστάσεις. Σε διάστημα 140 ετών, η γυναίκα το 1960 εξακολουθεί ακόμη να εκλαμβάνεται ως ανήλικη και ανικανή να αποφασίζει για τον εαυτό της και τα παιδιά της. Στη δεκαετία, ωστόσο, 1960-70, διαπιστώνεται καταιγισμός γυναικείων δικαιωμάτων και αλλάζουν, θα έλεγα, απότομα πολλά σχετικά με τη χειραφέτηση της γυναίκας. Συγκεκριμένη παντρεμένη γυναίκα αποκτά το δικαίωμα να εργάζεται εκτός σπιτιού, ακόμη και χωρίς τη συγκατάθεση του συζύγου της. Μπορεί να ανοίξει λογαριασμό για πρώτη φορά στο όνομά της σε τράπεζα. Οι όροι ανατροφής των παιδιών αποφασίζονται και από τους δύο γονείς. Δεν υπάρχει συνεπώς αρχηγός στην οικογένεια. Η γυναίκα έχει δικαίωμα σε αντισυλληπτικά χάπια και σε έκδοση. Το ερώτημα που εδώ τίθεται είναι το γιατί οι φεμινιστικοί αγώνες, και αναφέρομαι στο σύνολο του δυτικού κόσμου, δεν απέδωσαν τουλάχιστον αποτελεσματικά ως το 1960 και ξαφνικά αντιμετωπίστηκαν σημαντικές βελτιώσεις στη γυναικεία ζωή. Στο σημείο αυτό κρίνω απαραίτητο να προσκομίσω στην ανάλυση έναν δεύτερο παράγοντα, εξίσου και περισσότερο ίσως σημαντικό από τους αγώνες της γυναίκας, που είναι οι κοινωνικές εξελίξεις. Και μέσα σε αυτές έχουν πρωτεύουσα σπουδαιότητα τα επιτεύγματα των γυναικών στη μόρφωση σε όλους τους επιστημονικούς τομείς, ακόμη και σε εκείνους που ήταν μέχρι πριν λίγο ανθρωπερτούμενοι. Μια γυναίκα μορφωμένη που στέκεται στα πόδια της, που σε κάποιες εξετάσεις επιτυγχάνει ανώτερη βαθμολογία από τους άντρες ανταγωνιστές της, είναι δύσκολο, αν όχι αδύνατο, να εξακολουθήσει να μπορεί να την πείσει κανείς ότι είναι υποδέστερη. Συνεπώς, το μοιραίο λάθος των ανδρών, αν υποτεθεί ότι ήθελα να κρατήσουν τη γυναίκα στο σπίτι και να της φέρονται πάντα ως ανήλικη, ήταν το να της επιτρέψουν την πρόσβαση στη μόρφωση. Έτσι, δεν ξέρω τι βαθμό επιτυχίας θα έδινα από τη μια μεριά στους φεμινιστικούς αγώνες που είχαν πολύ πενιχρά αποτελέσματα ως το 1960 και από την άλλη στη μόρφωση και στη γενικότερη ανάπτυξη των κοινωνιών. Οπωσδήποτε η ραγδαία καταπάτηση από τη γυναίκα σχεδόν όλων των μέχρι πριν λίγο ανδροκρατούμενων κάστρων, θεωρώ σίγουρο ότι οφείλεται στη συνεχώς βελτιούμενη μόρφωσή της. Και επιτρέψτε μου να προσθέσω και κάτι υπεροπτικό για όλες εμάς, από την πλευρά της γυναίκας γενικά, ότι δηλαδή η κατάκτηση από γυναίκα υψηλής και υπεύθυνης θέσης σημαίνει ότι την κερδίζει επειδή είναι σκάλες ανώτεροι από τους άντρες με τους οποίους συναγωνίζεται. Και οι όποιες προσπάθειες εξουδετερώσή της από άντρες που δεν ανήκουν ακόμη στο παρελθόν, δεν είναι πια αρκετές για να την εξαφανίσουν. Και τώρα περνώ στην τέταρτη υποσημείωση και θα εξετάσουμε σύντομα αν υπάρχουν σημαντικές διαφορές, όπως υπήρχε σε μεγάλη έκταση η πεποίθηση, ότι υπάρχουν σημαντικές διαφορές ανάμεσα σε άντρα και σε γυναίκα. Κατά καιρούς και προκειμένου να υποστηριχθεί η άποψη περί της ύπαρξης ειδικών ψυχολογικών χαρακτηριστικών και αδυναμιών στις γυναίκες που να δικαιολογούν την υποδέστερη φύση της, αναπτύχθηκαν πολλές εικασίες.
Αναμφισβήτητα, ένα σημαντικό τμήμα των χαρακτηριστικών συνδέονται με το φύλο. Ωστόσο, νεότερες έρευνες αποκαλύπτουν ότι ένα τμήμα γυναικείων χαρακτηριστικών εντοπίζεται το ίδιο και στους άντρες και τα ανάπαλιν τα ίδια ανδρικά χαρακτηριστικά εμφανίζονται και στις γυναίκες. Η κοινωνία, ωστόσο, για μεγάλο χρονικό διάστημα φαίνεται σίγουρη για την ύπαρξη ενός γυναικείου στερεοτύπου που φέρει ορισμένα χαρακτηριστικά συμπεριφοράς, τα οποία διακρίνει τη γυναίκα από τον άντρα, όπως αυξημένη ευαισθησία, υψηλός βαθμός αλτρουισμού, περισσότερο ευάλωτη και με παθητική συμπεριφορά. Οι σχετικές έρευνες, ωστόσο, δεν επιβεβαιώνουν αυτές τις ιδιότητες ως γυναικείες, διότι η ύπαρξή τους ακριβώς έτσι διαπιστώνεται και σε άντρες. Υποστηρίζεται ακόμη ότι στην περίπτωση που διαπιστώνονται κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά γυναικείας συμπεριφοράς, αυτά είναι επίκτητα και οφείλονται στην υποδέστερη θέση που τις επιφυλάσσει η κοινωνία, όπως η ζήλια, η νευρωτική τάση, ένα περιορισμένο αίσθημα ηθικής, εντονότερη τάση για καυγάδες, πιο αντίθεση συμπεριφορά. Άλλες έρευνες κατέληξαν στο ότι η γυναίκα έχει καλύτερη και διαρκέστερη μνήμη, μεγαλύτερο δεσμό με τη θρησκεία, περισσότερη ταπεινοφροσύνη και άλλα. Ως γενικό συμπέρασμα, μπορούμε να δεχτούμε ότι δεν υπάρχουν βασικές διαφορές ανάμεσα στα δύο φύλλα που να δικαιολογούν τη θεωρία περί υποδέστερης γυναικείας φύσης. Αντιθέτως, η διαπίστωση συχνά κάποιων διαφορών θα πρέπει να αποδοθούν στον τρόπο ανατροφής των κοριτσιών που μέχρι τελευταία μεγάλωναν με την πεποίθηση ότι είναι λιγότερο σημαντικά από τα αγόρια. Ο αγώνας των γυναικών μέσα στον χρόνο για ισότητα με τους άντρες ήθιστε να εμφανίζεται με κυματοειδή μορφή. Η βασική δικαιολογία αυτής της χρονικής διάκρισης των επιτευγμάτων είναι η ανάγκη της πληροφόρησης κάθε επόμενης γενιάς γυναικών ότι δεν αρχίζουν μόνες στον αγώνα ισότητας και από το μηδέν, αλλά ότι αντιθέτως υπάρχει πίσω τους μια ιστορία που συνεχίζεται στο παρόν και πιθανότατα και στο μέλλον θα συνεχιστεί. Το πρώτο λοιπόν κύμα αρχίζει το 1848 και περατώνεται το 1920, χρονιά που οι γυναίκες στην Αμερική κέρδισαν το δικαίωμα της ψήφου. Το δεύτερο κύμα αρχίζει το 1963 με τη δημοσίευση του βιβλίου της Αμερικανίδας φεμινίστριας Μπέτι Φρίντμαν περί θηλυκού μυστικισμού και τελειώνει το 1980, καταγράφοντας ως επιτεύγματα την ισότητα στον εργασιακό χώρο, τον έλεγχο των γεννήσεων, το δικαίωμα εκφρώσεων και τη μόρφωση των γυναικών. Το τρίτο κύμα αρχίζει το 1992 και τελειώνει το 2013. Περιγράφεται ως εξατομικευμένος φεμινισμός και επιδιώκει την ισότητα σε διάφορα πεδία όπως στο ρατσισμό, στο σεξισμό, στο μη αποκλεισμό των γυναικών από θέσεις ευθύνης ή στην εναντίωση των κοινωνιών που αποκαλούν τα κορίτσια ανόητα, αδύναμα και κακόπιστα. Το τέταρτο κύμα αρχίζει το 2013 και συνεχίζει στις ημέρες μας. Περιλαμβάνει τον αγώνα ισότητας των γυναικών στις νέες τεχνολογίες και επικοινωνίες, αλλά και μεγαλειώδη συλλαλητήρια για το Me Too, τη συμπαράσταση στα θύματα σεξουαλικής κακοποίησης. Και τώρα περνώ στο δεύτερο μέρος που είναι πολύ πιο σύντομο από το πρώτο, η γυναίκα στο τώρα και με το ερώτημα αν στον 21ο αιώνα η γυναίκα έχει επιτύχει να είναι ίση με τον άντρα. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η γυναίκα στον 21ο αιώνα δεν έχει καμιά σχέση με τη γυναίκα των προηγουμένων αιώνων, αλλά ούτε και του 19ου αιώνα και ακόμη του κοντινού μας 20ου. Τα αποκτήματά της σε όρους ισότητας με τους άντρες είναι αρκετά δύσκολο να μετρηθούν, γιατί ακριβώς ήδη θεωρούνται δεδομένα. Με την πρώτη, αλλά συχνά επιπόλαιη ματιά,
φαίνεται να έχει αποκτήσει η γυναίκα ό,τι επαιδείωκε στους προηγούμενους αιώνες. Η πραγματικότητα, ωστόσο, είναι αρκετά διαφορετική. Οι ανισότητες εξακολουθούν να υφίστανται στην Ευρώπη και αλλού βέβαια. Στον χώρο της εργασίας εξακολουθεί να υπάρχει διαφοροποίηση εναντίον των γυναικών στο ύψος του μισθού για όμοια φύση εργασίας που υπολογίζεται γύρω στο 20% μείον. Ακόμη στις προαγωγές, αλλά και σε προσπάθειες αποκλεισμού των γυναικών για μόνιμη απασχόληση και παρακολουθεί σε προσωρινή. Το 2024, το ποσοστό των Γαλλίδων σε προσωρινή απασχόληση ανέρχεται στο 8% έναντι μόνο 2,8% των ανδρών. Στοιχεία για τον Αύγουστο του 2024 διαπιστώνουν τα ακόλουθα. Από τις 50 χώρες του δείγματος, μόνο 15 είχαν γυναίκα πρωθυπουργό ή αρχηγό κράτους. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχουν μόνο 7 από αυτές τις γυναίκες. Οι περισσότερες έχουν κάνει νομικές σπουδές. Τα Βαλκάνια ήταν πρόσφατα γυναίκες σε υψηλές θέσεις. Η γυναικεία παρουσία στην πολιτική ζωή υστερεί από την αντίστοιχη των ανδρών. Η αιμονή των διαφοροποιήσεων ενθαρρύνει τη δημιουργία νέων φεμινιστικών οργανώσεων που στοχεύουν στην εξάλληψή τους. Ωστόσο, οι ανισότητες δεν τελειώνουν εδώ. Πριν περατώσω αυτόν τον μακρύ περίπατο προς την ισότητα, πρέπει να προβάλλω την ύπαρξη δύο άλλων σημαντικών ανισοτήτων μεταξύ των δύο φύλων. Η πρώτη είναι όντως τρομακτική και εμφανίζεται με ανερχόμενη ορμή. Πρόκειται για την ενδοοικογενειακή βία, που ωστόσο η αυξητική της τάση τα τελευταία χρόνια οφείλεται πιθανότατα στο γεγονός ότι μέχρι πρόσφατα τα θύματα δεν μιλούσαν και δεν ήταν συνεπώς δυνατόν να καταγραφούν οι περιπτώσεις. Από τα σχετικά στοιχεία που κατέγραψε ο Observatoire για τη Γαλλία, υπάρχουν 215.000 γυναίκες που κατήγγειλαν ότι υπήρξαν θύματα ενδοοικογενειακής βίας του συζύγου, συντρόφου ή του πρώην, ενώ μόνο στις 10 περιπτώσεις βιασμού είχαν καταγγελθεί. Να έρθουμε και στην Ελλάδα, όπου τελευταία οι γυναίκες απέκτησαν προφανώς το θάρρος για να γνωστοποιούν την κακοποίησή τους. Πληροφορούμαστε λοιπόν ανατριχιαστικά συμβάντα. Στο διάστημα 2012-2020, οι σχετικές καταγγελίες αυξήθηκαν από 1% σε 26%. Το 2021 διαπιστώνεται ραγδαία αύξηση των καταγγελιών της τάξης του 73%. Το 2020, με βάση τις σχετικές καταγγελίες, κακοποιήθηκαν 4.264 γυναίκες, ενώ το 2022 ο αριθμός των δηλωθέντων κακοποιημένων γυναικών ανήλθε σε 10.131. Από τα στοιχεία των τελευταίων 3 ετών, ενώ προκύπτει μείωση του αριθμού των εγκλημάτων γενικώς, οι γυναίκες είναι και θύματα ανθρωποκτονιών από κάποιον άντρα του οικογενειακού τους περιβάλλοντος. Το 2022 καταγράφηκαν 24 γενοκτονίες στην Ελλάδα. Για ακόμη μια χρονιά επίσης, οι γενοκτονίες στα πλαίσια της ενδοοικογενειακής βίας αποτέλεσαν το μεγαλύτερο ποσοστό των καταγεγραμμένων ανθρωποκτονιών με θύματα γυναίκες, 53%. Διερωτώ με, σε ποια κατηγορία ανισοτήτων θα πρέπει να κατατάξουμε την ενδοοικογενειακή βία που φτάνει μέχρι και τη γυναικοκτονία. Και πώς θα εξακολουθήσουμε να υποστηρίζουμε με άνεση τη μείωση των ανισοτήτων όταν θα διέβει αυτή η φρικώδης μορφή ανισότητας. Τελειώνοντας, θα σας αναφέρω μία ακόμη πρόσθετη μορφή ανισότητας, το σεξισμό. Δηλαδή τη συμπεριφορά ανδρών που θεωρούν υποδέστερη τη γυναίκα και που ζει και βασιλεύει ανενόχλητη
ακόμη και στη Βουλή προχθές, παρά τα λαμπρά επιτεύγματα ισότητας των δύο φύλων. Εντελώς πρόσφατα, πολιτικός, του οποίου το όνομα δεν θα αναφέρω, αναλύοντας το πρόβλημα των γυναικοκτονιών, δήλωσε ανερυθρίαστα: «Είναι η φύση των πραγμάτων το αρσενικό να είναι πιο επιθετικό, καθώς κυνηγάει τροφή, ενώ το θηλυκό είναι για να τύχτει». Και κάποια ανάλογη δήλωση από μη πολιτικό, αλλά εμφανιζόμενο ως προοδευτικό και μορφωμένο άτομο. Η συζήτηση ήταν για την εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας, κατά την οποία αναφέρθηκαν και κάποια ονόματα γυναικών. Ο Περιού, χωρίς να κρύψει τη δυσφορία του, δήλωσε: τώρα κάναμε την παραχώρηση εκλογής γυναίκας στο αξίωμα και φτάνει. Ας γυρίσουμε στην κανονικότητα. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.